Ωραία, θα έρθει να βάλεις κόκκινο. Πάμε. Πάμε, ναι. Άμα όχι, δώσε το δικό σου. Έλα, ναι. Και είναι και άπλη, θα το στείλουμε κιόλας. Πού την έχεις καλά. Θα ρίξουμε ότι είναι πρωινή ηχογράφηση. Έχω άκρος. Φύγαμε. Εντός, φύγαμε. Μου μεγάλο δύναμη. Σκηνή ένα, λήψη δύο. Αρχίσαμε με πρόπτικες και αδειάσαμε το σκάφος, μα που κι αν τιμονεύαμε, Θεούλη μου, ήταν τριγύρω τάφος. Μα που κι αν τιμονεύαμε, Θεούλη μου, ήταν τριγύρω τάφος. Μου μεγάλο δύναμε, δώσε μας μια σφυλιάδα, να ξεκολλήσουμε από εδώ, Θεούλη μου, για να σώσου λαμπάδα. Να ξεκολλήσουμε από εδώ, Θεούλη μου, για να σώσου λαμπάδα. Έφυγε μπροστά να ρίξει το μπαλόνι κι ο Νάνος λέει συμφορά, Θεούλη μου, δεν έχω πια τιμόνι. Κι ο Νάνος λέει συμφορά, Θεούλη μου, δεν έχω πια τιμόνι. Που πάνε όλα καλά κι ανοίγουμε μπαλόνι, μας δίνεις μια κατραπακιά, Θεούλη μου, και μας αποτελειώνει. Μας δίνεις μια κατραπακιά, Θεούλη μου, και μας αποτελειώνει. Σαλόνι σου τα στενά έχει μεγάλο ρεύμα κι αναμενίζουμε μπροστά, Θεούλη μου, είναι μεγάλο ψέμα. Κι αναμενίζουμε μπροστά, Θεούλη μου, είναι μεγάλο ψέμα. Και πότε έγινε. Ράλι Σποράδων. Ράλι Βόρειων Σποράδων. Πόσο είναι Ράλι Σποράδων. Ράλι Σποράδων. Ναι, 2012. 4 Ιουνίου 2012. Ευχαριστούμε. Το χρόνο. Για να δούμε τι έγινε.